Τα σκούτερ έχουν κατακλείσει την αγορά. Εμείς όμως σήμερα δεν θα μιλήσουμε γι' αυτό. Θα δούμε σε μια κλασική μοτοσικλέτα τι μπορεί να φορέσει κάποιος αναβάτης. Παράδειγμα, σε μια μοτοσικλέτα όπως είναι η Honda Hornet 7,5, η ολοκαίνουργια μοτοσικλέτα της Honda, η οποία φοράει από το εργοστάσιο τουριστικά ελαστικά. Πάμε μαζί. Πάρα πολλοί από εσάς, ειδικά αυτοί που έχουν αλλάξει μία φορά στη μηχανή τους ελαστικά, έχετε ακούσει διάφορες ονομασίες. Παράδειγμα, Bridgestone VTAF 016, Dunlop Sportsmart MK3, Pirelli Super Corsa, Metzeler Mi 7. Τι είναι όμως αυτές οι ονομασίες? Σε ποιες κατηγορίες ανήκουν αυτά τα ελαστικά? Ταιριάζουν στη μοτοσικλέτα και στον τρόπο χρήσης σας? Φτάσαμε λοιπόν στο κατάστημά μας, στην Κωνσταντίνου Καραμανλή 145 στη Θεσσαλονίκη. Θα εξηγήσουμε και θα δείξουμε ποιες κατηγορίες ελαστικών μπορούν να τοποθετηθούν σε μια τέτοια μοτοσικλέτα όπως είναι το Hornet το 7,5 το καινούριο και πού μας βοηθάει η κάθε κατηγορία. Ποια είναι τα συν και ποια είναι τα πλην της κάθε κατηγορίας ελαστικού. Θα πούμε αρχικά ότι οι κατηγορίες ελαστικών μοτοσικλέτας που μπορούν να βάλουν οι αναβάτες μας σε ένα τέτοιο μηχανάκι είναι τρεις. Είναι η Sport, είναι η Sport Touring και είναι και η Track Day. Οι βασικές διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις τρεις κατηγορίες είναι αρκετές. Πάμε να δούμε την βασικότερη, χιλιομετρική απόδοση. Τα Sport ελαστικά κατά μέσο όρο βγάζουν περί τα 10.000 χιλιόμετρα. Τα Track Day, αν μπορούμε να πούμε ότι βγάζουν κάποια χιλιόμετρα, θα πούμε ότι ένα μέγιστο θα ήταν τα 5.000 χιλιόμετρα. Ενώ αν πάμε στα Sport Touring, θα πούμε ότι βγάζουν τουλάχιστον 15.000 χιλιόμετρα. Η δεύτερη διαφορά που θέλω να επισημάνω είναι ως προς την κορώνα των αυτών των ελαστικών. Ξεκινώντας με τα Sport Touring, μιλάμε για μια ομαλή προς μέτρια κορώνα στις περισσότερες περιπτώσεις. Πηγαίνοντας μετά στα Sport ελαστικά, μιλάμε για μια μέτρια προς γρήγορη κορώνα στην πλειοψηφία τους. Και πηγαίνοντας μετά στο Track Day, στην Track Day κατηγορία, μιλάμε για γρήγορη έως και πάρα πολύ γρήγορη κορώνα. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν τι θα πει κορώνα, έτσι, μιλάμε για αυτή την καμπύλη εδώ πέρα, η οποία ουσιαστικά που βοηθάει στο να στρίβει πιο εύκολα το μηχανάκι. Ουσιαστικά μας βοηθάει στην στροφή, δεν μας βοηθάει πουθενά άλλου, στην στροφή και μόνο. Θέλω επίσης να σας δείξω ποια είναι η διαφορά ως προς την χάραξη των ελαστικών. Το πόσο πλούσια λοιπόν είναι η χάραξη αυτή. Πάμε να δούμε λιγάκι. Θα συγκρίνουμε ελαστικά της Dunlop για να έχουμε έτσι μια πιο σαφή εικόνα. Δείτε εδώ πέρα το πολύ πλούσιο σε χάραξη Road Smart 4. Μιλάμε για ίδια διάσταση, 180, 55, 17. Δείτε πόσο πιο πλούσια είναι αυτή η χάραξη σε σχέση με το Sport που είναι το διπλανό, που είναι το MK3. Δείτε εδώ πέρα πόσο λιγότερη χάραξη έχει λοιπόν το MK3. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα semi-track day ελαστικό. Track day πείτε το αν θέλετε, θα σας εξηγήσω αργότερα τι σημαίνει semi-track day. Δείτε εδώ πέρα πόσο ακόμη λιγότερη χάραξη έχει ένα τέτοιο ελαστικό. Και δείτε μετά ένα racing ελαστικό πόσο ακόμη λιγότερη χάραξη έχει. Μιλάμε για το T213 GP Pro. Πάλι της Dunlop. Το ποσοστό λοιπόν σκαλίσματος επί του πέλματος, επί της επιφάνειας του πέλματος, είναι πολύ μεγαλύτερο στα Sport Touring σε σχέση με ένα Sport, με ένα Track Day ελαστικό. Γιατί σημαίνει αυτό? Γιατί το Sport Touring ελαστικό εστιάζει στην ασφάλεια και στην κίνηση υπό όλες τις συνθήκες. Μια διαφορά που ίσως δεν θα την καταλάβετε, πολύ πιθανό να μην την καταλάβετε βασικά, γιατί είναι κάτι το οποίο πρέπει να σηκώσεις το ελαστικό για να το καταλάβεις, είναι το βάρος του ελαστικού. Σε γενικές γραμμές, τα Sport Touring ελαστικά, ειδικά στις εκδόσεις GT, γιατί έχουν ειδικές εκδόσεις, τα συγκεκριμένα θα το πούμε λίγο αργότερα, είναι πιο βαριά από ότι τα Sport και από ότι τα Track Day.
Τα σπορ με τη σειρά τους είναι πιο βαριά από ό,τι τα track day. Δηλαδή έχουμε μια διαφορά στα κιλά, όχι μεγάλη. Παράδειγμα, στην Dunlop μπορεί το Road Smart 4 GT σε μια συγκεκριμένη διάσταση, συγκρίνουμε πάντα ίδιες διαστάσεις, να έχει βάρος περίπου στα 7 κιλά. Το αντίστοιχο σπορ της Dunlop έχει περίπου 6,5 κιλά ή 6,3. Το αντίστοιχο track day κάτω από 6 κιλά. Οπότε καταλαβαίνετε, η διαφορά δεν είναι μεγάλη, αλλά είναι σημαντική θα έλεγα. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο δύο λόγια για τα καταστήματά μας. Για όσους δεν γνωρίζουν λοιπόν τα καταστήματα Tire Pro, έχουμε μια σειρά καταστημάτων, 2 στη Θεσσαλονίκη και 1 στη Ξάνθη, τα οποία ασχολούνται μόνο με την εμπορία και τοποθέτηση ελαστικών μοτοσυκλέτας. Άρα πρόκειται για εξειδικευμένα καταστήματα. Μπείτε στην ιστοσελίδα μας και δείτε προσφορές, δείτε τις κατηγορίες για τις οποίες μιλάμε αυτή τη στιγμή, δείτε γενικά και πάρτε πληροφορίες. Και ό,τι χρειαστείτε, πάρτε μας τηλέφωνο. Έχουμε μαζί μας, όπως είδατε άλλωστε και στο βίντεο στην αρχή του βίντεο και τώρα, έχουμε μαζί μας το νέο Hornet 7,5. Ο κατασκευαστής, η τεράστια Honda λοιπόν, αποφάσισε να βάλει σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, σε ένα γυμνό μηχανάκι λοιπόν, Sport Touring λάστιχα, Michelin Pilot Road 5 λάστιχα. Για ποιο λόγο άραγε αποφάσισε η Honda να βάλει τέτοια λάστιχα και δεν αποφάσισε να βάλει κάποιο σπορ ελαστικό? Η απάντηση στο ερώτημα στο τέλος του βίντεο. Θέλω να σας πω 2-3 λογάκια για τα track day ελαστικά τα οποία αναφέραμε. Θα τα χωρίσουμε σε δύο υποκατηγορίες, τα καθαρά track day και τα semi track day. Τα καθαρά track day είναι αυτά τα οποία τα χρησιμοποιούμε ελάχιστα θα έλεγα στο δρόμο και κατά κύριο λόγο στην πίστα για κάποιο track day, για κάποια βολτούλα να το πω έτσι στην πίστα, γρήγορη. Ενώ τα semi track day είναι αυτά που τα χρησιμοποιούμε και στον δρόμο άνετα, διότι δουλεύουν πολύ καλά και με κανονικές πιέσεις. Ένα τέτοιο ελαστικό semi track day, παράδειγμα τον Dunlop το Tough Cup, θα τοποθετούσαμε εάν κάναμε λίγα χιλιόμετρα και στο Hornet. Κάντε μία παύση στο βίντεο και δείτε όλα τα καθαρά track day ελαστικά και τα semi track day συγκεντρωμένα. Πάμε να πούμε και δύο λόγια για τα σπορ ελαστικά. Κατά βάση, σε μια τέτοια μοτοσυκλέτα όπως είναι η Hornet, θα τοποθετούσαμε στη χώρα μας σπορ ελαστικά. Οι λόγοι είναι τρεις. Η κακή ποιότητα της ασφάλτου, οι μικρές χιλιομετρικές αποστάσεις και επίσης το ότι δεν βρέχει. Το ότι οι βροχές είναι ελάχιστες στη χώρα μας, άρα ένα σπορ ελαστικό θα μας κάλυπτε πλήρως. Δεν θα σας χωρίσω τη σπορ κατηγορία σε επιπλέον υποκατηγορίες, εννοείται. Θα σας πω απλά ότι υπάρχουν ελαστικά τα οποία κάνουν πολύ απλά τη δουλειά τους, έτσι, ελαστικά τα οποία ίσως κοστίζουν 200 ευρώ το σετ, μέχρι και πολύ ακριβά λάστιχα τα οποία φτάνουν και τα 400 ευρώ το σετ. Ανάλογα το budget του καθενός επιλέγουμε και ελαστικό. Όπως καταλαβαίνετε εννοείται, ένα ελαστικό το οποίο κάνει 400 ευρώ είναι πολύ πιο τεχνολογικά προηγμένο σε σχέση με ένα των 200 ευρώ το σετ. Πάμε να δούμε και δύο πράγματα για τα Sport Touring λάστιχα. Τα Sport Touring απευθύνονται σε αυτούς που κάνουν πολλά χιλιόμετρα και συνήθως στους αναβάτες που έχουν μια πιο βαριά μοτοσυκλέτα. Έχουν και εκδόσεις GT θα τις δούμε στις περισσότερες εταιρείες. Μιλάμε για εκδόσεις που απευθύνονται σε μοτοσυκλέτες άνω των 250-260 κιλών και όπως είπαμε και προηγουμένως τα χαρακτηριστικά τους έτσι κοιτάνε να είναι πιο ασφαλή στο βρεγμένο και κοιτάνε τη χιλιομετρική απόδοση. Απαντάμε λοιπόν στο ερώτημα που θέσαμε προηγουμένως, γιατί λοιπόν η Honda επέλεξε ένα Sport Touring Michelin ελαστικό ως πρώτη τοποθέτηση. Μπορούμε να πούμε ότι η εταιρεία αυτή, η Michelin, παράγει ελαστικά τα οποία είναι πολύ απαλά στην κύλησή τους. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, η Michelin είναι μια εταιρεία που έχει κατά μέσο όρο μεγαλύτερη χιλιομετρική απόδοση στα ελαστικά της. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το Pilot Road 5, αν είναι να βγάλει 15.000 χιλιόμετρα που είναι ο μέσος όρος, ίσως βγάλει και παραπάνω, ειδικά με μια πιο ελαφριά μοτοσυκλέτα όπως είναι αυτή. Και τρίτον,
εννοείται πως η Honda θα κοιτάξει τον μέσο αναβάτη, μέσο και πιο κάτω αναβάτη, δηλαδή στο πώς μπορεί να στρίψει, το πόσο νευρικός είναι με τη μηχανή, το πόσο βαρύ είναι το χέρι του. Άρα κοιτάει τέτοια πράγματα, το να πιάσει τον μέσο και κάτω αναβάτη. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό που θα μπορούσαμε να πούμε είναι ότι η μηχανή αυτή δεν απευθύνεται στην ελληνική αγορά, αλλά κυρίως στην ευρωπαϊκή, στην παγκόσμια θα λέγαμε, όπου οι δρόμοι είναι πολύ καλύτερης ποιότητας, πιο τραχιά η άσφαλτος λοιπόν, άρα τα ελαστικά ζορίζονται περισσότερο, θερμαίνονται περισσότερο, ζεσταίνονται περισσότερο, άρα η φθορά είναι πολύ μεγαλύτερη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθηση, περιμένουμε τα σχόλια και τα ερωτήματά σας, καλό απόγευμα, προσοχή στους δρόμους και πάντα κράνος.